στη ρούκα της. Είναι κάτωπο που έχει πάντα στο δωμάτιό της. Η βέρτα της ανέγκυχτη, καιρό τώρα, καθώς τους τελευταίους μήνες κοιμάται στα νοσοκομεία και μερικές φωτογραφίες της. Η Γεωργία είναι στο τελικό στάδιο καρκίνου και παράλυτη από το καλοκαίρι. Έχει ταλαιπωρηθεί πολύ τα τελευταία χρόνια από την αρρώστια. Δεν είναι τέλεια, άλλωστε ποιος είναι τέλειος? Μαγείρευε ωραία φαγητά, δίνονταν όμορφα, ξοδεύοντας μικρό ποσά, έραβε υπέροχα, διάβαζε μερικές φορές βιβλία και με είχε τρομάξει τότε που ήθελε να κάνει αστρικές προβολές. Έβλεπε πολύ τηλεόραση. Συχνά έχει πλάκα και όταν γελάει ηχεί σαν μάγισσα από παραμύθι. Ισοστρεφής, μοναχική, δεν την έχω δει να κλαίει. Όχι ότι δεν έχει κλάψει, απλά δεν την είδε ποτέ κανείς. Να έμαθε τον τρόπο που αντιμετωπίζει κανείς μια σοβαρή ασθένεια όπως ο καρκίνος, με δύναμη, ψυχραιμία, χωρίς φόβους. Σε σχήμιες δεν θέλω να τις θυμάμαι και πολύ. Την έχω κρατήσει κακία άλλωστε. Έχω κατανοήσει πλήρως τι μπορεί να την έκανε εχθρική μαζί μου όταν ήμουν παιδί και έφοβη. Ξέρω σε τι περιβάλλον μεγάλωσε και δεν μπορώ να της θυμώσω πια άλλο. Ξέρεις, κάποιοι άνθρωποι κουβαλούν μια σχήμια συνδρόμων από άλλες γενιές και δεκαετίες και δεν είμαστε όλοι ευέλικτοι. Πρέπει όμως να απομυθοποιήσεις ένα γονιό για να εξελιχθείς περισσότερο από εκείνον. Αλλά προσοχή, έχει κατανόηση, όχι θυμό. Εμένα αυτό με σώζει. Αν φύγει θα μου λείψει. Δεν έμεινε πολύ χρόνος. Αν υπάρχει επόμενη ζωή, ας μου υποστηθεί και περάσει καλά, όμορφα. Της αξίζει.